Στην Ευρώπη σήμερα υπάρχουν 10 διασυνοριακά μονοπάτια μακρινών διαδρομών που ονομάζονται Ε1 μέχρι Ε10 και τα οποία διασχίζουν όλη την Ευρώπη. Στην Ελλάδα μπαίνουν κοινά στην πόλη της Φλόρινας το Ε6 και το Ε4 και από εκεί διακρατίζονται σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Στο νομό Γρεβενών περνάει και το Ε6 και το Ε4. Στο νομό Γρεβενών σχεδιάστηκε ένα τοπικό δίκτυο μονοπατιών το οποίο ενώνεται με το διεθνή Ε6 και με το διεθνή Ε4, όπου ενώνει όλα τα χωριά που έχουν υποδομή φιλοξενίας, ξενών και εστιατόρια, όλα τα φυσικά και ιστορικά μνημεία και όλα τα πεδία άσκησης ή ποιομορφών τουρισμού. Να δείξουμε λίγο. Υπάρχει πλέον το τοπικό δίκτυο που ξεκινάει από Σαμαρίνα, πηγαίνει στο χωριό Δοτσικό, από το Δοτσικό μέσα από το ποτάμι συνεχίζει και το χωριό Μεσολούρι, συνεχίζει πάνω από το βουνό στο χωριό Πρόσβορο, από το Πρόσβορο περνάει μέσα από το Καστρί και φτάνει στη διασταύρωση που πάει για Αλατόπετρα, από όλη την μπάλνα κορυφογραμμή περνάει πάνω από το πανόραμα, πάνω από τη Λάβδα, γυρνάει σαν τα πιο όμορφα ορεινά συγκροτήματα του νομού Γρεβενών που είναι ο Όρλιακας που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ, περνάει από το χωριό Ζιάκας, δίπλα από το κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, μέσα από τον Όρλιακα και από το φαράγγι που λέγεται Χούντι του Χαρβάλη πηγαίνει στο Σπήλαιο. Από το Σπήλαιο κατεβαίνει στο φαράγγι της Πορτίτσας που είναι, θεωρούμε, και ένα από τα πιο ωραία σημεία του νομού Γρεβενών. Από εκεί συνεχίζει, πηγαίνει κάτω στο γεφύρι στα Καγγέλια και γυρνάει μετά στο χωριό Τρίκομο. Υπάρχουν και άλλα μονοπάτια στο νομό Γρεβενών, απλά εμείς έχουμε σχεδιάσει ένα τοπικό δίκτυο το οποίο είναι σηματοδοτημένο με σήματα, με μεγάλες πινακίδες όπου φαίνεται πάνω το κομμάτι του χάρτη, είναι με GPS, φέρνουν οι αποστάσεις και τα υψόμετρα. Αυτό που κινούμαστε τώρα είναι από το τοπικό, ένα κομμάτι από το τοπικό δίκτυο των μονοπατιών του νομού Γρεβενών, το οποίο αυτό θα το διασχίσουμε και θα δούμε διάφορα πράγματα. Και ξεκινάμε το πρώτο που βλέπουμε επί του μονοπατιού. Αυτό είναι μια μαύρη πέτρα και είναι το κύριο χαρακτηριστικό είδος του νομού Γρεβενών. Φυσικά υδρής, λειψιά, ανάλογα το υψόμετρο. Αυτό εδώ είναι σπασμένο όπως βλέπετε από αρκούδες, όπου σπάει τα κλαδιά και οριοθετεί την περιοχή. Πολλές φορές τα γρατζουνάει, φαίνονται και οι γραμμές από τα νύχια της. Άμα σκύψετε εδώ, μπορείτε να διακρίνετε τις καστανόξανθες τρίχες από αρκούδες, οι οποίες έρχονται και τρίβονται πάνω και γιατί έχουν φαγούρα, αλλά και συγχρόνως για να οριοθετήσουν την περιοχή τους. Εδώ είναι ένα από τα μπροστινά, με μικρό πέλμα και τα δαχτυλάκια της. Εδώ ένα πισινό πόδι, φαίνεται στρίβει κατά εκεί, το οποίο το πισινό μοιάζει, φαίνει όλο το πέλμα μέχρι πίσω. Αυτό εδώ που βλέπετε, έχουμε δύο πράγματα εδώ. Το πρώτο είναι η φτέρη, την οποία τη βλέπετε. Η φτέρη την άνοιξη, όταν βγαίνει το πρώτο κοτσάνι μέσα από τη γη, με μαζεμένα τα φυλαράκια, το σπάμε και τη γανίζεται και γίνεται πολύ ωραίο με αλεύρι. Έτσι, ένα πολύ ωραίο φαγητό. Μόνο την άνοιξη, γιατί το καλοκαίρι απελευθερώνει τοξίνες και είναι επικίνδυνο. Ένα δεύτερο εδώ είναι αυτό, το πράσινο με το λοχοειδές φύλλο, το οποίο λέγεται ελεύωρος ή σκάρφι. Έχει μια δηλητηριώδης ουσία που λέγεται ελεβορίνη και αν αυτό το πάρεις ένα κομματάκι και το βάζεις σε ένα χαλασμένο δόντι, γρήγορα καταστρέφεται όλο το νεύρο και έτσι δεν σε πονάει. Και το χρησιμοποιούσαν οι παππούδες μας. Αυτό που βλέπετε είναι ένα είδος γριός. Χαρακτηριστικό είναι τα φύλλα του, ενώ στεγνώνουν, δεν πέφτουν το χειμώνα και πέφτουν περίπου μια εβδομάδα την άνοιξη πριν βγουν τα καινούργια φύλλα. Χαρακτηριστικό είναι ότι φύεται στην περιοχή μέχρι τα 1150 οριακά. Και όταν έχουμε στην περιοχή Δρύς, ξέρουμε ότι είμαστε κάτω από τα 1150, άρα μπορούμε να υπολογίσουμε και εύκολα το υψόμετρο.